άκουσα τον εκπρόσωπο τύπου του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Σκουρλέτη, να λέει ότι επιτέλους τους συνέλαβαν. Συμμερίζεστε την άποψη αυτήν? Κοίταξε, ήταν προκλητική η συμπεριφορά της κυβέρνησης απέναντι σε αυτό το μόρφωμα. Ήταν εντελώς προκλητική, με την έννοια, κι άλλωστε φαίνεται το γεγονός ότι υπήρχε διασύνδεση και δυστυχώς στενή και από το έδρος αυτής της διαπλοκής με την αστυνομία και μάλιστα με τα ειδικά της σώματα. Και υπήρχε μια ολιγορία συστηματική και προκλητική επιτέλους, γιατί όταν είχε και ελληνικό σε εισαγωγικά αίμα αφημίστηκε. Δηλαδή καταγγελίες κατά δεκάδες, για να μην πω εκατοντάδες, είχε κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ, καταγγέλλοντας όλη αυτή την εγκληματική συμπεριφορά όλα αυτά τα χρόνια. Αλλά πέφτανε στο κενό. Τώρα είδαν ότι δεν μπορούσε παρά να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα και να δούμε τώρα τα πράγματα πώς θα εξελιχθούν. Εγώ πιστεύω ότι θα ξαναβρούν τα πράγματα το φυσικό τους δρόμο. Και ο φυσικός δρόμος είναι ο κόσμος να εκφράζεται πολιτικά όπου θέλει, αλλά όχι βέβαια να κουμπάει πάνω σε εγκληματικές οργανώσεις. Γιατί περί τέτοιας πρόκειται, αυτό δεν φαινόταν και αποκαλύφθηκε. Κύριε Μανουηλίδη, πιστεύετε ότι αυτή η σύλληψη μπορεί να την εκμεταλλευτεί πολιτικά η Χρυσή Αυγή και τελικά όλα αυτά που λέτε εσείς να γυρίσει μπούμεραγκ και αντί να μειωθούν τα ποσοστά της Χρυσής Αυγής να ανέβουνε? Κύριε Μαρκουλίδη, δεν θα το έλεγα με την εξής έννοια. Ο κόσμος που ψήφισε Χρυσή Αυγή δεν έχει καμιά σχέση με το έγκλημα, δεν έχει καμιά σχέση με όλη αυτή τη βία που ενέσπηραν στην κοινωνία όλο αυτό το διάστημα. Κατηγορούνται όμως πολύ συχνά οι ψηφοφόροι ναζιστές, κύριε Μανουηλίδη. Θα μου πεις όμως γιατί ακούμπησε πάνω στη Χρυσή Αυγή. Ακούμπησε γιατί καμιά φορά ο λαϊκίστικος λόγος, ο καταγγελτικός λόγος, γίνεται εύκολα έτσι πιστευτός έως και ελκυστικός. Και επειδή πάντοτε ο βαθμός παιδείας, πολιτικής παιδείας, το περιορίζω ενός λαού, δεν είναι στον επιθυμητό βαθμό, είχαμε αυτά τα φαινόμενα της προσκόλλησης κοινωνικών ομάδων που ζούσαν μέσα σε ένα καθεστώς απόγνωσης και οπωσδήποτε θα έλεγα φρίκης, γιατί αυτό είναι το καθεστώς κοινωνικό και πολιτικό που ζούμε. Ακούμπησαν λαθεμένα πάνω σε ένα κόμμα που, επαναλαμβάνω, δεν ήταν κόμμα, ήταν καθαρά μια εγκληματική οργάνωση. Αυτό φαινόταν, κύριε Μαρκουλίδη. Δεν θέλαν να το δουν αυτοί που είχαν κάθε λόγο να μην το βλέπουν. Μέχρι που τα πράγματα, το απόστημα πια έσκασε και νομίζω από εδώ και έπειτα τα πράγματα θα ξαναβρούν τη φυσική τους ροή. Πολιτικά θα ο κόσμος αυτός που παγιδεύτηκε, γιατί ο κόσμος παγιδεύτηκε στη Χρυσή Αυγή, θα βρει τα πολιτικά σχήματα και τους πολιτικούς χώρους που τον εκφράζουν. Δεν είναι δυνατόν η εγκληματική συμπεριφορά να αποτελεί, θα έλεγα, προμετωπίδα πολιτικού κόμματος. Και αυτό γινόταν δυστυχώς όλα αυτά τα χρόνια με αυτούς.